Καλώς ήρθατε, κύριε Μάητα, στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σε ένα Δήμο όπου από ό,τι βλέπουμε ο Δήμαρχος ολοένα και ανεβάζει τα ποσοστά. Δεν ξέρω αυτό τι μπορεί να σημαίνει, πως γίνονται όλα τόσα καλά. Επειδή εγώ την χάνει να μένω στον ίδιο Δήμο, στο Σβεστοχώρι, έχω την αίσθηση ότι δεν φτάνει ο βραχίωνας του Δήμου ως εκεί, και τα ίδια με έχει πει και κάποιοι άλλοι, εν πάση περιπτώσει, και συνάδελφοι για το Φίλερο και για κάποιους άλλους κάποια άλλα χωριά του Δήμου. Θα ήθελα εσείς να μου πείτε πού το αποδίδετε αυτό, πώς το βλέπετε, γιατί συμβαίνει αυτό. Και μάλιστα και τώρα ευθαρσός ο κύριος Καϊτεζίδης λέει πως πάμε να ανεβάσουμε το ποσοστό μας. Κοιτάξτε να δείτε, έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεται ο κόσμος και πώς ψηφίζει. Όταν κριτήριο είναι το ποιος είναι ο υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος, αν είναι φίλος, γνωστός, συγγενής, πρόεδρος κάποιας ομάδας ή βρισκόμαστε στον ίδιο σύλλογο, χωρίς να βλέπουμε ποια είναι η πολιτική την οποία στηρίζει τελικά, όποια και αν είναι η πολιτική τοποθέτηση αυτού, τότε οδηγούμαστε σε τέτοια ποσοστά. Είναι χαρακτηριστικό τώρα ότι ο κ. Καϊτεζίδης κατεβάζει 178 υποψήφιους από όλους τους χώρους και με τέτοια κριτήρια που σας είπα. Είναι άνθρωποι που είναι σε συλλόγους, με μεγάλες οικογένειες και ούτω καθεξής. Εγώ γι' αυτό λέω πολλές φορές και στις ομιλίες που κάνουμε τώρα και συζητήσεις ότι αυτό που ψηφίζει ο καθένας σήμερα στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη είναι ένας από τους τέσσερις. Είναι ή ο κύριος Καϊτεζίδης, ή ο κύριος Τσογκαρλίδης, ή ο κύριος Νιφούδης, ή ο κύριος Μάητα, εγώ δηλαδή. Και όταν λέω αυτός, όχι ο ίδιος σαν άνθρωπος, αλλά ποια πολιτική εκφράζει και με βάση αυτή την πολιτική πώς λειτουργεί και δρά μέσα στο Δήμο. Αυτό πρέπει να σκεφτεί ο κόσμος, έτσι πρέπει να λειτουργήσει και όχι με βάση το ποιος είναι συγγενής του, φίλος του ή γνωστός σε αυτή τη διαδικασία, γιατί το έχουμε ζήσει πάρα πολλά χρόνια. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι δημοτικοί σύμβουλοι όλα αυτά τα χρόνια, γιατί είμαι δημοτικός σύμβουλος από το 2010 μέχρι τώρα, είναι μαύρο-μαύρο, άσπρο-άσπρο με βάση το τι λέει ο κ. Καϊτεζίδης. Την ίδια στιγμή μπορείς να ακούσεις να λένε μαύρο και την ίδια στιγμή, αν αλλάξει ο Δήμος, να αλλάζουν και οι ίδιοι τη θέση την οποία έχουν. Τέτοιους δημοτικούς σύμβουλους θέλουν. Εγώ λέω ότι είναι δεδομένο ότι ο κ. Καϊτεζίδης θα βγει. Το ζήτημα είναι να μην πάρει τα ποσοστά αυτά. 25 χρόνια έχουμε ζήσει με τον κ. Καϊτεζίδη στην περιοχή, τον ξέρουμε. Χρειάζεται να αλλάξει κατεύθυνση και το βασικό δίλημμα το οποίο τίθεται στις εκλογές είναι ποιος θα σταθεί απέναντι στην πολιτική που εκφράζει ο κ. Καϊτεζίδης. Και αν κάτσουμε να δούμε προγράμματα, θέσεις, πράξεις, γιατί κατά την άποψή μου η πράξη είναι το κριτήριο της αλήθειας και αυτό δείχνει ο καθένας μας τι κάνει, γιατί είμαστε όλοι γνωστοί. Χωριό είμαστε στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη, δεν είμαστε ούτε στη Νέα Υόρκη ούτε σε καμιά μεγαλούπολη. Παρότι έχει 70.000 πληθυσμό. Αλλά και πάλι γνωριζόμαστε μεταξύ μας. Αν δούμε λοιπόν τι κάνει ο καθένας από τους υποψήφιους, αυτοί που ασκήσανε μια πραγματική και ουσιαστική αντιπολίτευση, αυτοί που είναι το αντίπαλο δέος στον κύριο Καϊτεζίδη αυτή τη στιγμή, είμαστε εμείς, το ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Συσπήρωσης, που όλα αυτά τα χρόνια χωρίς φανφάρες, χωρίς μαλώματα μέσα στα δημοτικά συμβούλια ανώφελα, αλλά με ουσιαστική κριτική, ουσιαστική αντιπολίτευση, με ερωτήσεις, με τοποθετήσεις, με ανακοινώσεις, βγάλαμε το τι συμβαίνει μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο έξω στο λαό της Πηλαίας Χορτιάτη. Προσπαθήσαμε να φέρουμε τα ζητήματα που αφορούν το λαό. Από το πιο πικρό, από δρόμους για παράδειγμα στο Πανόραμα που τρέχανε τα χώματα που ακόμα δεν έχουν γίνει και που έπρεπε ο Δήμος να πάρει θέση. Από μεγαλύτερα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την στατικότητα των σχολείων, με την αντισημική θωράκιση, από ζητήματα που έχουν να κάνουν με τα γήπεδα, τις δραστηριότητες. Ναι, για τα σχολεία, επειδή είπατε να σας διακόψω, έχω μπροστά μου και του Σωτήρη Βαρελά, που είναι Γενικός Γραμματέας της Ένωσης Γονέων Πηλαίας Χορτιάτη και Πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων, εκπαιδευτικός, τον γνωρίζω από πολύ παλιά, ο οποίος είναι και υποψήφιος με τον συνδυασμό σας, ο οποίος κάνει ιδιαίτερη αναφορά για τα σχολεία, ασφαλή, σύγχρονα, ότι θέλουμε. Γιατί δεν είναι ασφαλή? Είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα έτσι όπως το θέτετε. Να ολοκληρώσω λίγο αυτό που έλεγα προηγούμενα, ότι εμείς δουλεύουμε με αυτόν τον τρόπο. Ουσιαστικά με γραπτές ερωτήσεις για να πάρουμε γραπτές απαντήσεις, με ανακοίνωση και με δημοσίευση αυτών των θέσεων έξω στον κόσμο. Δημοσίευση πού, πώς το μαθαίνει ο κόσμος? Στο διαδίκτυο, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, με όλους τους τρόπους που μπορούμε. Ναι. Και από εκεί και πέρα, με τη δουλειά μας, στο κίνημα που βρίσκεται, στις συλλογικότητες που υπάρχουν στην περιοχή, στους συλλόγους, στους μαζικούς φορείς, ώστε αυτό το πράγμα να κοινοποιηθεί. Για παράδειγμα, βάλαμε το ζήτημα με την αύξηση του νερού στο Δήμο Χορτιάτη πριν χρόνια. Κινητοποιήθηκαν οι φορείς του Χορτιάτη, οι σύλλογοι και οι ομάδες που βρίσκονται στην περιοχή του Χορτιάτη ενάντια στην αύξηση των τιμών. Ωραία. Δεν το κρατήσαμε για μας. Ούτε μείναμε σε κινητοποιήθηκαν. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Κοιτάξτε κάτι. Έχει να κάνει με το πώς κινητοποιούνται και το πώς πιέζεται η διοίκηση. Για παράδειγμα, πριν τον κορονοϊό, η διοίκηση του Δήμου πήρε απόφαση για ένα νέο ειδικό τέλος, 45 λεπτά, αν θυμάμαι καλά, για την κατασκευή δρόμων, το οποίο λόγω του COVID και λόγω των αντιδράσεων που υπήρχαν τότε δεν το προχώρησε. Ίσα ίσα το πήρε πίσω.
Έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα που παίρνονται πίσω. Ένα χαρακτηριστικό ήταν η στάση της διοίκησης του Δήμου όταν έπεσε η οροφή στο 4ο Δημοτικό Σχολείο. Μέσα σε λίγες μέρες προχώρησε σε μια αλλαγή της λογικής του. Πήρε αμέσως στο οικόπεδο για να φτιαχτεί το σχολείο, το απαλωτρίωσε, το πλήρωσε και ολοκλήρωσε τη διαδικασία. Φυσικά το σχολείο δεν έχει γίνει ακόμα, διότι σταματήσανε μετά οι κινητοποίησεις και αντιδράσεις. Είμαστε δυστυχώς σε αυτή την κατάσταση. Πρέπει να κινητοποιούμαστε συνεχώς, να διεκδικούμε συνεχώς, να πιέζουμε συνεχώς για να παίρνουμε τα αυτονόητα. Και εδώ είναι ένα θέμα που εμείς βάζουμε. Άρα και γι' αυτό βάζουμε σαν δίλημμα και σαν ερώτημα στις εκλογές, θα ενισχυθεί η λαϊκή συσπήρωση που δουλεύει σε αυτή την κατεύθυνση. Θα δυναμώσουμε όλη αυτή την προσπάθεια. Γιατί τελικά, αν δεν το δυναμώσουμε αυτό το πράγμα, δεν θα μπορέσουμε να έχουμε κάποια απάντηση. Και πηγαίνοντας στο θέμα των σχολείων, είναι πολύ σοβαρά τα προβλήματα στην περιοχή και είναι ένα από τα κρίσιμα ζητήματα. Η περιοχή της Πηλαίας, για παράδειγμα, έχει σχολεία τα οποία δεν χωράνε τα παιδιά. Είχαμε παλιότερα, πριν 2 χρόνια, 3 χρόνια, 150 παιδιά τα οποία ήταν απ' έξω. Έχουμε προβλήματα με τα νηπιαγωγεία, τα οποία ουσιαστικά φεύγαν τα παιδιά και πηγαίνουν από την Πηλαία στην περιοχή του Πανοράματος. Έχουμε πρόβλημα γιατί αναγκάζονται παιδιά του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη που μένουν στο κέντρο της Πηλαίας να μεταφέρονται, για παράδειγμα, στα πράσινα φανάρια μερικά χιλιόμετρα μακριά για να μπορούν να πάνε κάθε πρωί στο σχολείο τους. Η απάντηση του Δήμου είναι ότι είναι στα πλαίσια του Δήμου μας. Σωστό, στα πλαίσια του Δήμου είναι. Αλλά ένα παιδάκι, όταν κάθε μέρα πρέπει να φεύγει από τη γειτονιά του, να πηγαίνει μερικά χιλιόμετρα μακριά και ταυτόχρονα οι φίλοι του να ζουν αλλού και ούτω καθεξής, καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι προβλήματα για την περιοχή. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι το σχολείο είναι κοντά στα σπίτια μας. Για να μπορούν και τα παιδιά να πηγαίνουν εκεί, να κοινωνικοποιούνται και να έχουν. Υπάρχουν και άλλα θέματα όμως τα οποία δεν τίθονται. Για παράδειγμα, κοιτάξτε να δείτε. Το ζήτημα με τους εκπαιδευτικούς. Ένα μεγάλο ποσοστό εκπαιδευτικών πανελλαδικά είναι αναπληρωτές. Στο σχολείο, στο γυμνάσιο του Φιλίουρου, πριν 2 χρόνια, για παράδειγμα, με χαρακτηριστικό παράδειγμα σας λέω, δεν υπήρχε καθηγητής Νοέμβριο μήνα να κάνει βασικά μαθήματα. Ωραία. Θα πει ο Δήμος, εγώ τι να κάνω, είναι από θέμα κεντρικό. Ο Δήμος όμως, κοιτάξτε να δείτε, προχωράει με μια διαδικασία ωρεοποίησης. Με μια διαδικασία που δεν αναδεικνύει ποτέ τα προβλήματα που υπάρχουν στην περιοχή. Ίσα-ίσα όλα προσπαθεί να τα καπακώσει, να τα κλείσει. Γιατί εσείς έχετε δει κάποιον Δήμο, κάποιον Δήμαρχο να λέει ότι έχουμε, εκτός από την ώρα που θα είναι να γίνει η προσπάθεια επίλυσης στην προκειμένη περίπτωση? Εμείς έχουμε ένα παράδειγμα τουλάχιστον που μπορώ να σας πω από το Δήμο Πάτρας, που ο Δήμαρχος εκεί είναι εκλεγμένος με τη λαϊκή συσπήρωση με το ΚΚΕ, ο κύριος Πελετίδης, ο οποίος τα βάζει μπροστά, διεκδικεί, φωνάζει, ζητάει, κινητοποιεί, φτιάχνει πράγματα. Είναι χαρακτηριστικό το βιντεάκι που έβγαλε τώρα για το πώς στην Πάτρα κάναν το 1,10 € κάνοντας κατασκευές με το προσωπικό του Δήμου, αξιοποιώντας τους πόρους της περιοχής, χωρίς να δίνουν μελέτες έξω, χωρίς να φέρνουν εργολάβους και το καθεξής. Υπάρχει λοιπόν ένας άλλος δρόμος. Τώρα, βέβαια, αυτό μπορεί κάποιος να πει: θέτετε την Πάτρα επειδή είναι υποψήφιος στηριζόμενος από το ΚΚΕ, όπως και εσείς. Τη θέτω διότι η πράξη, όπως σας είπα, είναι το κριτήριο της αλήθειας και εκεί βλέπουμε πώς μπορεί μια άλλη διοίκηση να χειριστεί πράγματα. Εμείς βάζουμε ένα θέμα στη διοίκηση του κ. Καϊτεζίδη. Δεν λέμε ότι είναι ένας κακός διαχειριστής. Κοιτάξτε να το δείτε αυτό. Λέμε ότι έχει μια συγκεκριμένη πολιτική που εφαρμόζει, που είναι ίδια με την πολιτική της κυβέρνησης. Ωρεοποιεί τις καταστάσεις. Θα σας φέρω το παράδειγμα με την πυροπροστασία, για παράδειγμα. Πριν λίγες εβδομάδες υπήρχε ανακοίνωση του Δήμου που μιλούσε ότι είμαστε πανέτοιμοι για τις πυρκαγιές, τη στιγμή που καιγόταν η Ελλάδα. Και τίθεται ένα ερώτημα: πώς είμαστε πανέτοιμοι όταν δίνονται μόλις 70.000 ευρώ για το δάσος που βρίσκεται στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη, να γίνει η πυροπροστασία. Που γυτνιάζει, έτσι να το πούμε καλύτερα. Εγώ το λέω λίγο διαφορετικά. Ο Δήμος Πηλαίας Χορτιάτη βρίσκεται μέσα και γύρω από το δάσος. Διότι είναι στο Σέιχσου από την κάτω την πλευρά, διότι έχουμε το δάσος του Κουρί στην περιοχή στο Ζωστοχώρι, έχουμε το δάσος στο Χορτιάτη, έχουμε το δάσος του Φιλίρου. Ναι. Έτσι, που εκεί μέσα είναι κατοικίες, είναι οικισμοί. Άρα οι 70.000, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα γελίο ποσό για τους Δήμους. Να σας δώσω 2 αριθμούς για να καταλάβετε. Αυτό όλοι το λένε. Έτσι. Απλά τονίζω και λίγο τους αριθμούς. Το τριήμερο εκδηλώσεων που έγινε για τις 2 του Σεπτέμβρη στο Χορτιάτη πέρυσι κόστησε 40.000 ευρώ. Και δεν λέω ότι δεν έπρεπε να γίνει. Ναι. Απλά δίνω ένα αριθμό για να συγκρίνουμε. Ο αποχιονισμός κοστίζει στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη 350.000 ευρώ φέτος και είχε φτάσει περίπου και το μισό εκατομμύριο πριν μερικά χρόνια. Το χρόνο. Μάλιστα. Έτσι, για 2 και 3 μέρες το χρόνο. Ναι. Για την πυροπροστασία τα 70.000. Η απάντηση είναι τι θα έπρεπε να γίνει. Δεν θα είμαστε προετοιμασμένοι για να ανοίξουμε τους δρόμους. Πρέπει να διεκδικήσουμε για την πυροπροστασία, γιατί αν καεί το δάσος θα καούμε όλοι και είναι πολύ σοβαρό θέμα και δεν παίζουμε με αυτό. Ναι. Να διεκδικήσουμε πρώτα απ' όλα αύξηση της χρηματοδότησης από τον κρατικό προϋπολογισμό. Να διεκδικήσουμε να υπάρχει μια πυροσβεστική υπηρεσία η οποία θα είναι στελεχωμένη και πλήρως εξοπλισμένη και να μπορεί να ανταποκριθεί. Διότι οι άνθρωποι δίνουν τη ζωή τους, αλλά δεν μπορούν να προλάβουν. Είναι λίγοι. Είναι χαρακτηριστικό ότι ένα μεγάλο ποσοστό είναι εποχιακοί, αυτούς που έδερναν τα ΜΑΤ
πέρυσι και πρόπερσι, γιατί ζητούσαν να μπουν να δουλέψουν οι άνθρωποι. Έτσι. Να ζητήσουμε να υπάρχει υπηρεσία δασική και εκεί να αυξηθεί το προσωπικό για να μπορεί να λειτουργήσει και να μπορεί ο Δήμος να έχει όλες αυτές τις δυνατότητες να μπορεί να κάνει τη δουλειά που πρέπει. Εμείς βάζουμε και ένα άλλο θέμα. Θα πρέπει να υπάρξει και ένας νέος πυροσβεστικός σταθμός στην Ανατολική Θεσσαλονίκη, έτσι ώστε να καλύπτεται η ανάγκη εκεί. Δεν μπορεί όλη η περιοχή να καλύπτεται από το σταθμό της Μαρτίου και να υπάρχουν και άλλοι σταθμοί, οι οποίοι θα είναι και στο Πανόραμα και σε άλλες περιοχές, ώστε γρήγορα να μπορεί να ανταποκριθεί όλη αυτή η διαδικασία. Μάλιστα. Να μείνω λίγο, κύριε Μάιτα, να πούμε στους ακροατές που ίσως τώρα συντονίστηκαν με το πρακτορείο FM, με τη συχνότητά μας, πως φιλοξενούμε τον Οδυσσέα Μάιτα, υποψήφιος δήμαρχος με τη Λαϊκή Συσπήρωση στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη. Να μείνουμε λίγο σε αυτό με τις εκδηλώσεις. Τα ποσά μήπως παρά είναι υψηλά? Δηλαδή βλέπουμε, εγώ προσωπικά επειδή το παρακολουθώ, σε διάφορες εκδηλώσεις να έρχονται καλλιτέχνες που από ό,τι γνωρίζω τουλάχιστον παίρνουν καθόλου ευκαταφρόνητα ποσά. Πολλά ποσά. Μήπως αυτά τα χρήματα θα έπρεπε να δοθούν, εντάξει, να γίνονται και εκδηλώσεις, αλλά μήπως θα έπρεπε σε άλλους χώρους? Δηλαδή εγώ διαπιστώνω και έχω κάνει και αναρτήσεις και θα συνεχίσω και πολύ πιο έντονα από εδώ και πέρα με ένα πρόβλημα, τα σκουπίδια στο ασβεστοχώρι, στη γειτονιά μου, οπουδήποτε αλλού, που είδα ο κύριος Καϊτεζίδης βγήκε και έκανε και ένα βιντεάκι ότι όλα βαίνουν καλώς με τα σκουπίδια, μόνο που δεν έχει περάσει ποτέ από τους δρόμους του ασβεστοχωρίου, λέω εγώ για μένα, από ό,τι ξέρω, ούτε του Φιλήρου, εκτός από τους κεντρικούς δρόμους που υπάρχουν. Μήπως θα έπρεπε λιγότερες εκδηλώσεις ή λιγότερες βιτρίνας? Εσείς τα αναδεικνύετε αυτά και περισσότερη ουσία? Ειδικά για το θέμα των σκουπιδιών στην περιοχή του ασβεστοχωρίου, του πρώην Δήμου Χορτιάτη δηλαδή, το βασικό πρόβλημα είναι ότι είναι εργολάβος εκεί. Και στη Σάρωση και στην Αποκομιδή. Που προφανώς ο εργολάβος δουλεύει με κριτήριο πάντα το κέρδος του, άρα πως θα έχει όσο δυνατόν λιγότερο προσωπικό και με όσο το δυνατόν πιο φτηνό προσωπικό και όσο θα μπορεί να κινηθεί λιγότερο και να κάνει ό,τι λιγότερο μπορεί για να κερδίσει περισσότερο αυτή τη διαδικασία. Ναι. Εμείς το έχουμε αναδείξει και έχουμε αναδείξει και ακριβώς την ποιότητα των παραχόμενων υπηρεσιών και ταυτόχρονα τι λέμε, θα έπρεπε να υπάρχει προσωπικό του Δήμου που να λειτουργεί και να μπορεί να δουλεύει. Και μάλιστα προσωπικό που να μην είναι εξάμηνο, δίμηνο, πεντάμηνο, οχτάμηνο, αλλά να είναι μόνιμο. Διότι τα σκουπίδια, όπως ξέρετε πολύ καλύτερα από όλους, το ξέρει ο κόσμος δηλαδή, δεν σταματά να βγαίνουν. Είναι μια καθημερινή διαδικασία, θέλουμε δεν θέλουμε. Τι να κάνουμε. Έτσι δεν είναι. Τρώμε και θα βγάλουμε σκουπίδια. Δεν μπορεί να σταματήσει αυτό το πράγμα. Όντως. Άρα υπάρχει μια τέτοια ανακύκλωση με το προσωπικό, με τα οχτάμηνα και τα άλλα που έχουμε αναδείξει επανειλημμένα και γι' αυτό λέμε την ανάγκη να υπάρχει μόνιμο προσωπικό, να ξέρει τη δουλειά του να μπορεί να δουλέψει. Λέμε να φεύγουν οι εργολάβοι γιατί αντικειμενικά δουλεύουν για το κέρδος και δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Λέμε ότι θα πρέπει να πλένονται οι κάδοι. Έτσι. Εδώ είναι το μεγαλύτερο ανέκδοτο εδώ που θα λέγαμε. Γιατί επανειλημμένα και με συγκεκριμένες ερωτήσεις οι απαντήσεις πάντοτε είναι ακόμα δεν είναι έτοιμο το μηχάνημα, τώρα μας χάλεσε, αύριο θα πάει. Όχι, κάποια στιγμή απάντησαν πως μια φορά το μήνα περνάει. Ενώ σε περιοχές όπως η Γλυφάδα, και το λέω αυτό γιατί βλέπω από τη Γλυφάδα έχω ένα μήνυμα από μια φίλη ακροάτρια που λέει ότι κάθε μέρα περνάει το απορριμματοφόρο και μετά το όχημα που πλένει τους κάδους. Εγώ θα πω και κάτι άλλο. Από τη στιγμή που ένας κόσμος αντιδρά και που θεωρητικά υπάρχει και το 15195 που όλοι παίρνουν τηλέφωνο κτλ. Γιατί δεν το προχωράνε? Εδώ είναι το ερώτημα τελικά. Έτσι. Και έχει να κάνει με όλη αυτή τη διαδικασία τη συλλογή των σκουπιδιών κτλ. Υπάρχει ένα άλλο επικίνδυνο θέμα αυτή τη στιγμή με τα σκουπίδια. Αν δείτε τις θέσεις των άλλων συνδυασμών, και ο κύριος Καϊτεζίδης και ο κύριος Νιφούδης για παράδειγμα μιλάνε για αλλαγή τρόπου πληρωμής των ανταποδοτικών τελών. Διότι στην τελική τα σκουπίδια τα πληρώνουμε και τα πληρώνουμε ακριβά στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη. Και τι λένε τώρα? Να πληρώνει ο καθένας με βάση το πόσο θα δαπανά. Όχι με βάση τα τετραγωνικά του σπιτιού. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ακόμα και μια φτωχή οικογένεια με πολύ κόσμο, με πολλά παιδιά κτλ., επί της ουσίας θα καλεστεί να πληρώσει παραπάνω από άλλους που μπορεί να έχουν και την οικονομική δυνατότητα να έχουν και ένα μεγάλο σπίτι. Καλά, αυτά είναι κάποια μοντέλα, κυρίως με την ανακύκλωση και όλα αυτά που είναι στις σκανδιναβικές χώρες, αλλά όχι ακριβώς έτσι όπως. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα όμως? Ότι τίθεται με τη λογική ότι θα μειωθούν τα δημοτικά τέλη περίπου στο 50%. Αυτή είναι η πρόταση που βάζει ο κ. Καϊτεζίδης. Και κολλάει σε αυτήν και αυτή την αλλαγή. Που σημαίνει κάποιοι θα μειωθούν στο 50%, αλλά κάποιοι άλλοι θα πληρώσουν ακριβά το μάρμαρο αυτής της μείωσης. Επειδή ο χρόνος είναι αμήλικτος, κύριε Μάιτα, θα ήθελα στα 4-5 λεπτά που έχουμε ακόμη στη διάθεσή μας, 4 λεπτά, να μας δώσετε τα προβλήματα, τα σημαντικότερα για τα οποία αναδείξατε ή πρόκειται να αναδείξετε στην νέα θητεία σας. Εμείς αυτό που αναδεικνύουμε για το Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη είναι πρώτα απ' όλα η λειτουργία με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια του Δήμου. Φυσικά αυτό δεν είναι μόνο υπόθεση του Δήμου του δικού μας, είναι μια συνολικότερη λογική. Τι σημαίνει ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια? Σημαίνει έχει ο Δήμος παιδικούς σταθμούς,
δεν έχει τον αριθμό των παιδιών, δεν έχει τα έσοδα που προσδοκά, κλείνει τους παιδικούς σταθμούς. Το αποτέλεσμα ήταν σε όλο το Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη, που όπως είπατε ξεκινάει από το Φίλιρο, πάει στο Χώρι, στο Χορτιάτη, στο Πανόραμα, στην Πηλαία, να υπάρχει, και εξοχή φυσικά, να υπάρχει ένας παιδικός σταθμός χωρητικότητας 70 ατόμων μόνο στην Πηλαία. Προφανώς κανένας δεν θα πάρει το παιδί του από το Φίλιρο να πάει. Ούτε από το Σβεστοχώρι. Ή από το Σβεστοχώρι να πάει στην Πηλαία να κάτσει. 15-20 χιλιόμετρα, 25 μάλλον από το Φίλιρο. Με αυτό το κριτήριο και υποβαθμίζεται η παρεχόμενη υπηρεσία από το Δήμο, δεν υπάρχει πια, δεν υποβαθμίζεται καν, και ταυτόχρονα δίνεται στους ιδιώτες για να μπορούν να κερδίζουν μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Άλλη λογική. Έχουμε γυμναστήρια, έχουμε υποδομές. Τις πληρώνουμε όμως. Έτσι. Θα πας, ας πούμε, στο γήπεδο, έχει είσοδο να μπορέσει να μπει. Και εκεί που δεν υπάρχει, με βάση το καταστατικό, υπάρχουν. Να πας για να γυμναστείς ή να δεις για παράδειγμα, έναν αγώνα. Το γήπεδο τέννις που είναι, είναι και λίγο, επειδή είναι τέννις, δεν μιλάει κανένας, για να μην τρεπόμαστε. Θα πληρώσει 5 ευρώ να μπει. Άμα πάτε να παίξετε, θα έρθει ο φύλακας και θα σας πει: δεν έχετε κλείσει ραντεβού, πρέπει να πληρώσετε. Μπορεί να είναι άδεια, αλλά θα πρέπει να πληρώσει. Υπήρχαν λογικές μέχρι και 5 ευρώ να μπουν και σε αυτούς που πάνε να περπατήσουν το μήνα. Μιλάμε για μικρά ποσά, αλλά έτσι ξεκινάει όλο το πράγμα. Άρα αυτό είναι ένα ζήτημα. Ιδιωτικο-οικονομική λειτουργία, ανταποδοτικότητα. Δεύτερο ζήτημα. Πόσο ο Δήμος διεκδικεί και παλεύει και ζητάει. Σας έφερα τα παραδείγματα πριν με την πυροπροστασία. Έχω κι άλλο. Έχουμε θέσει επανειλημμένα και εμείς και η μαζική φορείς, η Ένωση Γονέων, Σύλλογοι Γονέων και το καθεξής, το ζήτημα της αντισυσμικής θωράκισης των κτηρίων, εμείς λέμε και όλων των δημόσιων κτηρίων και των σχολείων, και οι σύλλογοι βάζουν των σχολείων κτλ. Δεν προχωράει. Πηγαίνει από τον Δήμο, η κυβέρνηση το έστειλε στις κτηριακές υποδομές, οι κτηριακές υποδομές το στέλνουν στο τεχνικό επιμελητήριο. Τα σχολεία όμως είναι χρόνια χωρίς προσεισμικό έλεγχο, χωρίς αντισυσμική θωράκιση. Θυμίζω ότι πριν 2 με 3 χρόνια, κάτω από εσάς από το Ζεστοχώρι και δίπλα από εμάς στο Πανόραμα, στο κέντρο του δάσους, ήταν το κέντρο του σεισμού. Το επίκεντρο. Το επίκεντρο του σεισμού. Ναι. Άρα δεν είναι κάτι που εμείς το βάζουμε για να δημιουργούμε φόβο και άγχος, είναι ένα θέμα το γίνεται. Δεν ακούσαμε τον Δήμο να βγει και να πει: γιατί ρε παιδιά όλο αυτό το πράγμα. Θέλουμε τώρα να γίνει. Τώρα να το υλοποιήσετε. Σιγή ηχθείως. Ίσα ίσα η απάντηση είναι: το Υπουργείο μας λέει πάει αλλού κτλ. Εμείς λοιπόν λέμε ότι αυτό είναι πρόβλημα. Έτσι. Άρα τι βάζουμε μπροστά μας? Βάζουμε ότι χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή ένα Δήμο που θα πρέπει να μπαίνει μπροστά, να διεκδικεί, να είναι μαζί με το λαό για τα προβλήματα του λαού. Ένα Δήμο που δεν θα λειτουργεί με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια. Ένα Δήμο ο οποίος θα δίνει στο λαό πράγματα που χρειάζεται. Μαζικός αθλητισμός δεν υπάρχει στην πράξη. Πολιτισμός. Ένα λεπτό, γιατί δεν υπάρχει. Εγώ έχω δει κυρίες να πηγαίνουν με τις φόρμες να γυμναστούν. Το πρωί, περιορισμένα, συγκεκριμένα. Εγώ σας μιλάω για μαζικά προγράμματα για τα παιδιά μας, να μπορούν να αθληθούν με αθλήματα, με πρόγραμμα, να βρίσκονται όλοι αυτοί δωρεάν στην περιοχή να δουλέψουν. Καλά κάνετε, δεν γνωρίζω περισσότερα, αλλά καλά κάνετε και θέτετε το δωρεάν. Κάποια γιατί προγράμματα οι σύλλογοι που είναι και επιπληρωμής. Ναι, οι άλλοι είναι σύλλογοι και μάλιστα εγώ βάζω και ένα άλλο. Γιατί έχω λίγο και του παιδαγωγού λίγο το κόλλημα, στο που έτσι επιτρέψτε την έκφραση. Η Ακαδημία είναι φυτόριο, βγάζει τον επόμενο μεγάλο παίκτη. Εγώ δεν θέλω αυτό. Θέλω τα παιδιά μας να κάνουν γυμναστική. Θέλω να είναι και ο γυμναστής που θα τα γυμνάζει, που θα παίζουν ένα απλό παιχνίδι. Η επιστήμη και της. Πολύ καλό ακούγεται έτσι όπως το θέτετε, κύριε Μάιτα, αλλά δεν ξέρω αν γίνεται σε κάποιους δήμους ή όχι. Το θέμα είναι, κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορούμε πάντα όλα να τα συγκρίνουμε με ποιους άλλους. Στην τελική τα κόμματα και οι υποψήφοι και οι δήμαρχοι πάνω κάτω είναι οι ίδιοι, με την ίδια λογική και λειτουργούν παντού το ίδιο. Μάλιστα. Έτσι. Το θέμα είναι τι μπορούμε να κάνουμε και τι πρέπει να κάνουμε. Πολιτισμός που λέγαμε. Έφτιαξαν οδείο στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη. Είναι 700, 600, 500 ευρώ να πάει το παιδί να κάνει μουσική. Πού είναι τα παλιά πολιτιστικά κέντρα που κάποτε υπήρχαν και γιατί να μην βάλουμε μπροστά την ανάγκη πολιτισμού, δηλαδή να πηγαίνει το παιδί και να έχει μια μουσική παιδεία. Μάλιστα. Και από εκεί και πέρα, αν θέλει να γίνει σολίστας, πιανίστας, βιολιστής, να πάει και στο οδείο να κάνει ό,τι θέλει. Προφανώς ο καθένας μας έχει τα ιδιαίτερα, ας πούμε, ενδιαφέροντά του και το καθεξής. Αλλά δεν πρέπει να υπάρχει αυτό να δίνεται μαζικά στο λαό. Κέντρα νεότητας. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή πουθενά. Το μόνο που ακούμε είναι η παραβατικότητα των παιδιών, το πώς θα βάλουμε κάμερες, το πώς θα ασκήσουμε την καταστολή. Ναι, αλλά τι κάνει ο Δήμος για να φτιάξει κέντρα νεότητας που θα μπορούν τα παιδιά να πηγαίνουν, να υπάρχουν εκεί εκπαιδευτικοί άνθρωποι που θα ξέρουν, να υπάρχουν προγράμματα για τα παιδιά να παίζουν. Μάλιστα. Ελεύθεροι χώροι. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά είναι πολιτικά. Ξαναλέω, δεν πρέπει να συγκρινόμαστε με άλλους Δήμους, διότι υπάρχει μια ενιαία πολιτική γραμμή. Εμείς αυτό λέμε ότι ο Δήμος είναι τοπική διοίκηση. Στην ίδια γραμμή και στην ίδια λογική είναι και η περιφέρεια. Γι' αυτό, μάλιστα, στις εκλογές λέμε ψηφίστε λαϊκή συσπήρωση παντού και στην περιφέρεια του Σωτήρη των Αβραμόπουλων και στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη. Εμείς δεν μένουμε όπως άλλοι συνδυασμοί. Η λαϊκή συσπήρωση είναι σε όλη την Ελλάδα, είτε είναι δημοτικές είτε περιφερειακές. Και ενιαία τα προβλήματα που θα δείτε. Μάλιστα. Έτσι.
Κύριε Μάητα, θα θέλει πολύ περισσότερο χρόνο. Δεν έχουμε στη διάθεσή μας για τα προβλήματα που υπάρχουν. Μιλήσαμε για το Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη. Εσείς το ανοίξατε λίγο παραπάνω βέβαια. Κάνατε και μια αναφορά και ιδίως για αυτό το καυτό θέμα εδώ, για το δάσος πάρκο Σέιχ Σου. Με αυτό που είπατε, όντως χρειάζεται πολύ περισσότερη μέριμνα από πλευράς πολιτείας, αλλά σίγουρα όντως πρέπει ο εκάστοτε δήμαρχος, όχι μόνο του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη, αλλά και των άλλων που γειτνιάζουν, όπως ο Δήμος Θεσσαλονίκης, Νεάπολης Οικειών, να πιέσουν ίσως και όλοι μαζί την πολιτεία για κάτι περισσότερο. Το κακό είναι ότι φτάνουμε στο τέλος και μετά λέμε τι έγινε. Εμείς λέμε να προλάβουμε. Να καλέσω μόνο όλους τους δημότες μας την Τετάρτη 7 η ώρα στο Δημαρχείο στο Πανόραμα. Μεθαύριο Τετάρτη, 20 του μηνός. 20 του μηνός έχουμε την κεντρική μας ομιλία. Θα μιλήσει και ο υποψήφιος Περιφερειάρχης ο κ. Αβραμόπουλος. Πού είπατε ακριβώς? Μαζί στην αίθουσα Κουγιουμτζής στο Δημαρχείο Πανοράματος. Μάλιστα. Σας καλώ όλους και εσάς να μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Κύριε Μάητα, σας ευχαριστώ πολύ. Σας εύχομαι καλή επιτυχία σε μια περιοχή που εσείς είπατε θα ξαναβγεί ο κύριος Καϊτεζίδης, αλλά τουλάχιστον να μπορέσει να έχουμε ένα μεγαλύτερο ποσοστό για να διεκδικούμε περισσότερο. Το ερώτημα και όλα είναι αυτά. Και ο κύριος Καϊτεζίδης να μην έχει μεγάλο ποσοστό, ναι, και ποιος θα βρεθεί απέναντί του. Και εδώ είναι η λαϊκή συσπήρωση που το έχουμε δείξει όλα αυτά τα χρόνια. Μάλιστα. Με τη σταθερή παρουσία μας. Ήταν μαζί μας λοιπόν, φίλες και φίλοι, ο επικεφαλής της λαϊκής συσπήρωσης στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη, υποψήφιος εκ νέου για την Δημαρχία, Οδυσσέας Μάητα. Κύριε Μάητα, σας ευχαριστώ πολύ.